15052 β2. Τρεις αντιστάτες που έχουν την ίδια αντίσταση R συνδέονται με τρεις διαφορετικούς τρόπους α, β και γ, όπως φαίνεται στο παρακάτω σχήμα. Η ισοδύναμη αντίσταση στο κύκλωμα α είναι R1, στο κύκλωμα β είναι R2 και στο κύκλωμα γ είναι R3. Να επιλέξετε τη σωστή απάντηση. Για τις ισοδύναμες αντιστάσεις ισχύει: πρώτον, R1 μεγαλύτερο R2 μεγαλύτερο R3, β, R1 μικρότερο R2 μικρότερο R3, γ, R2 μεγαλύτερο R1 μεγαλύτερο R3. Να αιτιολογήσετε την επιλογή σας. Η R1 είναι η παράλληλη συνδεσμολογία των τριών αντιστάσεων, δηλαδή η R2 είναι η παράλληλη συνδεσμολογία της 2R με την R. Η R3 είναι η σε σειρά σύνδεση της R δεύτερα και της R. Όπως βλέπουμε λοιπόν, ισχύει ότι R1 μικρότερο R2 μικρότερο R3, που αποτελεί και τη σωστή απάντηση.